Γεια σας αγαπημένες μου, τι κάνετε? Σήμερα έχω να σας δείξω κάτι πρωτότυπο. Δεν έχει να κάνει με μακιγιάζ, αλλά με μια θεραπεία μαλλιών που κάνω στα μαλλιά μου, τα οποία είναι έτσι σε μια φριζερισμένη κατάσταση, επειδή τα έχω κάνει κοτσιδάκια. Αλλά γενικότερα είναι και ταλαιπωρημένα, θα έλεγα έτσι φριζερισμένα και καμένα, γιατί τα βάφω, τους έχω κάνει μπαλαγιάς, που σημαίνει ότι έχει γίνει δεκαπάζ στα μαλλιά μου που τα αφυδατώνει και τα ξεραίνει γενικότερα. Συνήθως δεν τα ταλαιπωρώ ιδιαίτερα, τα στεγνώνω απλά μετά το λούσιμο και ούτε τα ισιώνω με σχετικές, ούτε τα κάνω μπόκλες. Και γενικά χρησιμοποιώ καλά προϊόντα. Δηλαδή, στο παρελθόν χρησιμοποιούσα και εγώ όλα τα προϊόντα του σούπερ μάρκετ, τα σαμπουάν, τις μαλακτικές. Αλλά μόλις έτυχε και χρησιμοποίησα κάποια κομμωτηριακά προϊόντα, είδα μεγάλη διαφορά στα μαλλιά μου και ήταν πιο υδατωμένα και δεν χρειαζόταν και λούσιμο τόσο συχνό, ας πούμε, μέρα παραμέρα που τα άλουζα με τα προϊόντα του σούπερ μάρκετ. Τώρα τα λούζω, ας πούμε, μια φορά ανά 4 μέρες. Και όπως είναι τώρα, ας πούμε, στη 4η μέρα και δεν φαίνονται ούτε λαδωμένα, απλά τα λούζω εγώ γιατί τα νιώθω λίγο πιο βαριά. Και σήμερα, μιας και είναι η ημέρα λουσίματος, θυμήθηκα μια θεραπεία κερατίνης που είχα αγοράσει πριν τουλάχιστον κάνα εξάμηνο και δεν την έκανα τελικά, γιατί το ψιλοφοβόμουν. Επειδή έχω διαβάσει διάφορα σχόλια ότι μου κατέστρεψε το μαλλί, έγινε χειρότερα, δεν μπορώ να το χτενίσω και τέτοια. Αλλά σήμερα νιώθω αρκετά θαραλέα και τυχερή για να το δοκιμάσω στα μαλλιά μου μόνο. Έτσι κι αλλιώς πάντα πειραματιζόμουν με τα μαλλιά μου στο παρελθόν, τα έβαφα και μόνη μου. Έχω δοκιμάσει και εκανθιστικές βαφές στη ρίζα μου. Καλά τα πήγαινα, απλά επειδή μου άρεσαν οι πειραματισμοί, δεν μπορούσα να πάρω κάθε φορά το ίδιο χρώμα και κάθε φορά έπαιρνα κάποια διαφορετική απόρριση, γιατί ήθελα να δω πώς θα βγει, είχα την περιέργεια και έτσι σχεδόν κάθε μήνα ήμουνα με ελαφρώς λίγο πιο διαφορετική απόρριση μαλλιών. Και κάποια στιγμή με κούρασε κιόλας, γιατί θέλει χρόνο και αρκετή προσπάθεια προσωπική και το παράτησα και αφέθηκα έτσι στα χέρια της κομμότριας, που γενικά δεν μου αρέσουν ιδιαίτερα τα κομμωτήρια, γιατί δεν μου αρέσει ο τρόπος που μέχρι τώρα διαχειρίζονται τα μαλλιά οι κομμωτές, γιατί δεν τα προσέχουν ιδιαίτερα, δεν βάζουν τα κατάλληλα προϊόντα προστασίας για τα μαλλιά. Μου τα τραβάγαν συνήθως γιατί δεν μπορούσαν να τα ξεμπερδέψουν, γιατί είναι δύσκολο το μαλλί μου μόλις φρεχτεί. Και δεν μου άρεσε καθόλου το κομμωτήριο, γιατί στο παρελθόν να μην πάω και για 1 χρόνο στο κομμωτήριο, επειδή μου τους φάγανε οι κομμότριες. Μου είχε φτάσει το μαλλί στη μέση. Αλλά ήταν σε καλή κατάσταση γενικά. Τώρα ευτυχώς έχω βρει ένα κομμωτήριο σε άλλη πόλη από αυτή που ζω βέβαια, που μου τα προσέχουν πάρα πολύ τα μαλλιά και ξέρουν να τα χτενίζουν χωρίς να τραβάνε. Χρησιμοποιούν προστατευτικά προϊόντα κατά της θερμότητας και γενικά μου αρέσει. Είναι και αυτό που τα εμπιστεύτηκα την τελευταία φορά για να μου κάνει ένα μπαλαγιάζ, το οποίο βγήκε πετυχημένο, γιατί η ρίζα δεν διαφέρει από το φυσικό μου χρώμα και έτσι μακραίνει το μαλλί και δεν δημιουργείται τριχρωμία εδώ στη βάση, απλά δημιουργείται διχρωμία. Η ρίζα μου
φυσική μου και το βαμμένο. Ενώ πριν σε ένα άλλο κομματήριο που πήγαινα, μου έβαζαν κάποια άλλη βαφή με απόχρωση στη ρίζα και έτσι όταν βγαίνουν τα δικά μου, είχα τα δικά μου, τη βαφή και το δεκαπάτι και ήταν χάλια. Έχει περάσει ένα διάστημα τώρα περίπου 2 χρόνων που δεν πειραματίζομαι με τα μαλλιά μου. Δεν πιστεύω με τις κομμότριες. Ήρθε η ώρα να πειραματιστώ με αυτό εδώ που έχω πάρει. Τη Σκατίβα είναι η σχετική μαλλιών η οποία διαρκεί για 12 εβδομάδες και είναι κατάλληλη για μαλλιά. Όπως μου έχουν δώσει εδώ πέρα και ένα φυλάδιο οδηγιών. Είναι για μαλλιά αφυδατωμένα, θαμπά, φεζαρισμένα, ξηρά. Αυτό το έχουμε, χωρίς καθόλου όγκο. Δεν θα το έλεγα χωρίς όγκο. Οπότε λέει ότι είναι κατάλληλη και η ξανθά μαλλιά. Είναι χωρίς φορμαλδεύδη, πώς λέγεται αυτό, και χωρίς τοξικές χημικές ουσίες. Που σου χαρίζει ελόησα μαλλιά για περίπου 10 εβδομάδες. Ισιώνει την τρίχα, ενώ παράλληλα την τρέφει, είναι υδατώνει σε βάθος, χαρίζοντας όλα τα απαραίτητα συστατικά που χρειάζεται. Στην αρχή, λοιπόν, αυτό εδώ πέρα έχει 4 στάδια. Ξεκινάμε με το pre-shampoo που θα πλύνει τα μαλλιά μας 2 φορές με αυτό το σαμπόν. Θα τα στεγνώσουμε ελαφρώς με την πετσέτα και θα πάμε να τα στεγνώσουμε με το πιστολάκι και θα τα αφήσουμε να είναι ελάχιστα νοπά. Μετά θα απλώσουμε το Brazilian Straightening. Αυτό εδώ πέρα που λέει θα χωρίσουμε τα μαλλιά μας σε 2 μέρη και θα απλώσουμε αυτή την κρέμα. Στην αρχή με πινέλο και στη συνέχεια με τα χέρια για να μπορέσει πλέον να απλωθεί σωστά σε όλα τα μαλλιά. Μετά το αφήνουμε να δράσει για 15 λεπτά και όταν περάσει το χρονικό διάστημα τα χτενίζουμε με μια χτένα για να φύγει περί τη βασότητα. Μετά τα στεγνώνουμε καλά με μια βούρτσα και ένα πιστολάκι. Και μετά αυτό στεγνώσουμε καλά, τα ισιώνουμε με την σχετική μας. Τα περνάμε από 5 έως 12 φορές σε θερμοκρασία μεταξύ 200 και 215 βαθμούς Κελσίου για να απορροφηθεί το προϊόν, αυτή η κρέμα. Μετά πρέπει να ξαναλούσουμε τα μαλλιά χρησιμοποιώντας το σαμπού νούμερο 3. Αυτό. Τα ξεπλένουμε και μετά εφαρμόζουμε το νούμερο 4 που λέει conditioner. Το αφήνουμε για 5 λεπτά και ξεπλένουμε. Στη συνέχεια στεγνώνουμε τα μαλλιά μας με το πιστολάκι για τα μαλλιά. Αυτή είναι η διαδικασία. Πάμε σιγά σιγά να την ξεκινήσουμε. Πάω να όλους τα μαλλιά μου λοιπόν 2 φορές με αυτό το σαμπόν. Έλυσα τα μαλλιά, να περάσω αυτή την κρέμα, λέει πρέπει να χωρίσω τα μαλλιά μου σε 2 ίσα μέρη και να τα απλώσω από τη ρίζα της άκρης. Και πάμε τώρα να τα χωρίσω σε 2 τμήματα. Λέω έτσι, θα το χωρίσω. Την άνοιξα. Έτσι και έτσι. Βάλαμε και τα γαντάκια μας. Και πάμε και να τη βάζω. Από τη ρίζα, όπως λέει. Και βοηθάμε και με τα χέρια να απλωθεί.
βάζα πρώτα στις ρίζες και μετά θα το προχωρήσω και προς τα κάτω. Όπως όταν βάφω τα μαλλιά μου. Έχει αρκετή ποσότητα κρέμας στη συσκευασία. Φτάνει δηλαδή και για πιο μακριά μαλλιά από τα δικά μου. Εύκολα απλώνεται γενικά αυτή η κρέμα. Δεν με δυσκολεύει ιδιαίτερα. Πιο εύκολα από τη βαφή. Για να δούμε. Ούψ. Έπως πάμε.
φαίνεται να έχει πάει καλά σε όλο το μαλλί. Από τη ρίζα. Και το υπόλοιπο που έχει μείνει. Και πάρα πολύ θα βρει στις άκρες. Δηλαδή δεν έχει μείνει και πολύ. Ας ελπίσουμε να μην κεραυλιάσω. Αν και έχω αρκετά μαλλιά. Υπάρχει περιθώριο για πειράματα. Δηλαδή. Και εδώ έχω βάλει σχεδόν όλα αυτά τα μαλλιά μου. Παίρνω και λίγο ακόμα πίσω μένει. Δεν βάλω τις άκρες που είναι πάρα πολύ χτυπές. Και κατεστραμμένες. Ωραία. Και τώρα θα αφήσω 1/4 εδώ πέρα από τη λέει. Και όταν θα περάσει το 1/4 θα τα χτενίσω με μια χτένα να φύγει η πολυκρέμα και μετά θα τη στεγνώσω. Πέρασε το 1/4 και τώρα πάω λίγο τώρα να συμπρεδέψω. Γενικά τα μαλλιά μου είναι πάρα πολύ ψευδεμένα μετά το λούσιμο. Οπότε δεν είναι παράλογο που και τώρα δυσκολεύομαι να ξεμπεδέψω. Τώρα θα τα σκουπίσω λίγο την πετσέτα. Γιατί είναι πάρα πολύ αυτή η κρέμα που έχει πάνω. Και πώς θα στεγνώσει όλο αυτό. Πώς θα με στεγνώσει. Κάπως αφαιρέθηκε τώρα. Αρκετή κρέμα από τα μαλλιά μου. Πάμε να τη στεγνώσουμε το πιστολάκι. Δύσκολο το στέγνομα. Θα χρησιμοποιήσω μια ηλεκτρική.
κάτι γίνεται προς το παρόν και συνεχίζουμε. Και συνεχίζουμε και τα υπόλοιπα μαλλιά. Τώρα λοιπόν θα συνεχίσω το ίσιωμα με την ισιωτική. Λέει από 5 μέχρι 12 φορές. Εγώ θα βάλω 5 φορές, γιατί τα μαλλιά μου καίγονται εύκολα γενικότερα. Οπότε κάθε τούφα θα την κάνω 5 φορές. Ένα, δύο, δεν το έχω βάλει και στο πιο καυτό. Το έχω βάλει κάπου στη μέση. Εδώ, δεν είναι στο τέρμα. Τέσσερις, 5. Είχα ξανακάνει στο μοτήριο, επειδή είχα κάνει πρώτα και μπαλαγιάς, αντάβης, δεν θυμάμαι τι είχα κάνει. Και μετά είχα κάνει και τη θεραπεία, γιατί ήταν ήδη καμένα τα μαλλιά μου πριν το μπαλαγιάς. Είχα κάτσει μπορεί και 8 ώρες στο κομμωτήριο τότε. Οπότε την έχω δει και μια φορά την διαδικασία, πώς την κάνει η επαγγελματής. Δεν ήταν η κατίβα, ήταν κάποια Μπραζιλιάν κέρατη. Και είχα δει αρκετή διαφορά στην ποιότητα του μαλλιού μου τότε. Και έχει κρατήσει κιόλας το αποτέλεσμα. Επειδή τα μαλλιά μου δεν βλεπόντουσαν, πραγματικά τα στέγνωνα και ήταν υπερβολικά φρυζερισμένα, δεν τα είχα ξαναδεί ποτέ τόσο χάλια. Οπότε τα είχε βοηθήσει πολύ η θεραπεία κερατίνης που είχα κάνει τότε.
Συνεχίζω και τα υπόλοιπα μαλλιά. Και τώρα αφού τα έχω ισιώσει 5 φορές την κάθε τούφα με την ισχυτική μου, θα πάω να κάνω το τρίτο και το τέταρτο βήμα. Το τρίτο είναι να τα πλύνω 2 φορές με το σαμπάν και μετά να εφαρμόσω αυτή τη κρέμα και να τα στεγνώσω απλά με ένα πιστολάκι για να δούμε το αποτέλεσμα, ότι δηλαδή θα παραμείνουν λίγα χωρίς να τα ισιώσω. Για να δούμε, θα πετύχει. Αφού τα ξέπλυνα, ήρθε η ώρα να τα στεγνώσω, να δούμε το τελικό αποτέλεσμα, αν όντως μένουν ίσια τα μαλλιά. Εν τω μεταξύ είναι αρκετά μαλακά, μπορώ να πω. Εντάξει, λόγω της διαδικασίας μου φύγανε αρκετά μαλλιά, τα διπλά από ό,τι μου φεύγουν συνήθως. Αλλά για να δούμε αξίζει το κόπο. Εν τω μεταξύ, όταν είχα κάνει τη θεραπεία κερατίνης στο κομμωτήριο, με είχαν σταματήσει μέχρι το προηγούμενο στάδιο, δηλαδή μέχρι το ίσιωμα, με την κρέμα πάνω. Και μετά μου είχαν πει να τα αφήσω 3 μέρες τουλάχιστον χωρίς να τα λούσω, για να μην πάνε θεραπεία. Αλλά τώρα αυτό που έχω αγοράσει λίγες οδηγίες, να το ξεπλύνω μετά το ίσιωμα και να βάλω το σαμπουάν αυτό και την κρέμα. Για να δούμε.
7 λεπτά σχεδόν τα μαλλιά μου έχουν ισιώσει και στεγνώσει. Γενικά καταλαβαίνω ότι υπάρχει διαφορά, γιατί άλλες φορές μετά το λουσμό και το στέγνωμα τα μαλλιά μου είναι αρκετά φρεζαρισμένα και χρειάζεται να τα χτενίσω λίγο έτσι όσο τα ισιώνω για να κάτσουν ωραία. Αλλά και πάλι τόσο ωραία που είναι τώρα δεν γίνονται με τίποτα. Γενικά μου αρέσει το αποτέλεσμα. Άξιζε η ταλαιπωρία. Οπότε, κορίτσια μου, δεν φοβάστε, ακόμα και αν έχετε ξανθά αντικαπαρισμένα μαλλιά, να ακολουθήσετε όλες τις οδηγίες σωστά. Θα πετύχει το αποτέλεσμα και πιστεύω ότι θα κάνει και καλό αυτό στην τρίχα μου, γιατί ήταν αρκετά ταλαιπωρημένη και φρεζαρισμένη εδώ στις άκρες. Και τώρα φαίνεται πιο γεμάτη κάπως, πιο ενδεδομένη, πιο γυαλιστερή. Οπότε, ναι. Οπότε, φίλες μου, αξίζει η θεραπεία κερατίνης που την κάνεις μόνο στο σπίτι. Να σημειωθεί ότι την είχα αγοράσει γύρω στα 20 ευρώ, αν θυμάμαι καλά, από ένα μαγαζί με κομμωτηριακά είδη. Και όταν την είχα κάνει στο κομμωτήριο, είχα πληρώσει τουλάχιστον 150 ευρώ για τη θεραπεία. Κάτι άλλο που διάβασα, αφού έκανα την θεραπεία τώρα, είναι ότι όταν εφαρμόζεται σε δεκαπαρισμένα μαλλιά, τα οποία είναι πιο ταλαιπωρημένα και φυτετωμένα, για να μπορέσει να στηριχθεί το αποτέλεσμα και να μην γίνουν πολύ σκληρές οι άκρες, για να μην κοπούν κιόλας τα μαλλιά από τη μέση και κάτω, γιατί υπάρχει τέτοιος κίνδυνος, θα πρέπει να εφαρμόσουμε μάσκες ενυδάτωσης 2 φορές τη εβδομάδα και 1 φορά την εβδομάδα μάσκα επανόρθωσης. Αυτά, και εδώ θα είμαστε να βλέπουμε και πώς θα εξελίσσονται τα αποτελέσματα. Αν σας άρεσε το βίντεο μου, πατήστε ένα like και κάντε subscribe για να μπορείτε να βλέπετε και τα υπόλοιπα βίντεο που θα κάνω. Σας ευχαριστώ πολύ. Like πολλά!